κατάλαβα μέσα σε 10 χρόνια τι ακριβώς επάθαινα, πώς να αντιμετωπιστεί, αλλά ήταν για με το σημείο που κατάλαβα ότι ούτε εγώ ήξερα, σαν Έλενα, ούτε οι γύρω μου ήξεραν πώς να με αντιμετωπίσουν ή πώς να με βοηθήσουν, διότι επέρασα από φάση που ακόμα έβαλα μου τις φωνές, τύπου σταμάτα, κανεί. Το medication είναι rescue, όπως το band-aid. Βάλεις το για να σταματήσεις την ώρα κάτι, να μπορείς να πάρεις μια ανάσα και να πεις ok, νιώθω λίγο καλύτερα, τώρα που νιώθω καλύτερα θα κάνω 5 πράγματα. Δεν μπορώ να μου μιλάς πάνω στη θεωρία. Πάντα εμένα η ερωτήση μου είναι μετά, πρακτικά τι κάνω. Ναι. Δηλαδή, το να μου λέει συνέχεια το πρόβλημα, που το πρόβλημα μπορεί να σου το πει ο κάθε ένας με τα δικά του λόγια, αλλά έρχεσαι εγώ τουλάχιστον έρχομαι πάντα στην ερώτηση του, όταν βρεθώ σε τούτη την κατάσταση, τι να κάνω. Σταματά να χώνεσαι που το λέμε όλοι, σταματά να χώνεσαι. Τι σημαίνει το σταματά να χώνεσαι? Εξήγαμε τι σημαίνει το σταμάτα να χώνεσαι. Εντάξει, πέτυχε. Ναι. I don't get it, you know. So, εν έρχεται ποτέ με manual το πώς να αντιδράσεις όταν είναι το μωρό σου. Για να μην πω τώρα που είμαι εγώ μάμα και εσύ είσαι μάμα, στο ότι εν έχει ένα manual, εν έχει κάποιον να σου πει τι είναι το σωστό να κάνεις. The point είναι each generation has to be καλύτερη από τις προηγούμενες, εντάξει. Γεια σας, είμαι η Ελένα. Ξεκινούμε σήμερα μια σειρά συζητήσεων με δυναμικούς απλούς ανθρώπους που ζουν ανάμεσα μας, που έχουν προσφέρει στην κοινωνία μέσω των δικών τους βιωμάτων. Λοιπόν, σήμερα μαζί μας έχουμε τη Μαρία, η οποία είναι, εκτός από συγγραφέας, είναι και δημιουργός μιας καινοτόμας πλατφόρμας που εστιάζει στην κοινωνική και αισθηματική μόρφωση. Και σήμερα θα εστιάσουμε σε ένα θέμα που πιστεύω ότι μας αφορά όλους. Λοιπόν, Μαρία, έχω σε εδώ σήμερα, μεγάλη χαρά μου. Λοιπόν, απλά θέλω να ξέρω για τη Μαρία, για το ταξίδι της μέχρι σήμερα, διότι εντάξει ξέρω ότι μπορούμε να συζητούμε για πάρα πολλές ώρες για το θέμα της ψυχικής υγείας, της κοινωνικής και αισθηματικής μόρφωσης. Αλλά εντάξει θέλω να ξέρω από πού προήλθες εσύ, εντάξει ξέρω ότι είναι δύσκολο να πάμε πίσω να μου πεις τι επέρασες, γιατί και που μιλώ εγώ ποιαν είμαι, αλλά εντάξει να ήθελα να το ακούσω, η αλήθεια. Λοιπόν, θα πω τα highlights. Όταν ήμουν 18 έφυγα από την Κύπρο, πήγα να σπουδάσω στο εξωτερικό. Πάρα πολλά ωραίες εμπειρίες. Μπορώ να σου τα πω σε μια άλλη συζήτηση που είμαι πιο targeted. Επέστρεψα Κύπρο πριν λίγα χρόνια όταν ήμουν έγκυος. Εντάξει, το parenthood αλλάζει την ιστορία όλων μας. Αλλά θα εστιαστώ στο κομμάτι το οποίο είναι η εκπαίδευση, το που κατέληξα να κάνω αυτό που κάνω. Πάντα το είχα να με ενδιαφέρει η ενδυνάμωση του ανθρώπου, γιατί πέρασα, όπως και εσύ, ένα κομμάτι στη ζωή μου με κάποια συναισθηματικά ή ψυχολογικά θέματα και ανακάλυψα ότι υπήρχαν κάποιες λύσεις τις οποίες έπρεπε κανονικά να τις ξέραμε ή κάποια εργαλεία που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε. Πάλι όμως, είναι κάτι το οποίο είχα πράξει, ας πούμε, να κάνω κάτι μεγάλο με τούτο. Και όμως συνέβη ήταν όταν η κόρη μου ήταν 5 χρονών. Αν και δεν ήταν κάτι πάρα πολύ σοβαρό, ας πούμε, στα μάτια οποιοδήποτε, για έναν παιδάκι μπορούσε να δημιουργήσει έναν τεράστιο αρνητικό μηχανισμό για το πώς βλέπει τη ζωή. Πέρασε από bullying. Εντάξει, τώρα σκέφτεται παιδάκια 5 χρονών, τι ζημιά μπορούν να κάνουν. Αλλά όταν ο receiver είναι 5 χρονών και ο άλλος είναι 5 χρονών, δημιουργείται, ξέρεις. Και την είδα να πιένει που ήταν πάρα πολύ κοινωνική. Υπερβολικά κοινωνική. Να κλείνει στον εαυτό της, να μην θέλει να πάει σχολείο, νηπαγωγείο τώρα. Κάτι συμβαίνει. Εντάξει, mama bear, όλοι μας θέλουμε να προστατεύσουμε, να κάνουμε. Αλλά τότε μου είχε έρθει και μια ιδέα ότι, καλά, θα της κάνω presentation ή να της πω συμβουλές, οι οποίες θα πέσουν. Για να σε πιάσει κάτι πρέπει να είναι empirical, δηλαδή πρέπει να έχεις εμπειρία, αν μπορείς να πρέπει να περάσεις που είναι το πράγμα. Το να πεις το άλλο relax, δεν κάνει relax. Να του πεις το άλλο, κατάλαβες, οπότε how do I do this. Και έγραψα ένα βιβλίο εγώ για έναν κοριτσάκι που το ονόμασα με το όνομά της και της είπα, και το κοριτσάκι πέρασε από bullying μέσα στο βιβλίο και πώς ενδυνάμωσε τον εαυτό της, απλά πράγματα. Ο άντρας μου είναι illustrator.
Οπότε έκαμε το Illustrate, έκαμε το κανονικά πριν το βιβλίο, οπότε ήταν professional. Nice. Και το διαβάζαμε το βράδυ. Έκαμε τόση μεγάλη διαφορά. Όχι μόνο ξεπέρασε το πολύ εύκολα, έγινε και σχετικά φίλοι με το κοριτσάκι. Και υπήρξαν και κάποιες στιγμές τις οποίες δεν θέλει να τις... δεν μου θα πεις, ήταν μικρή. Έγινε και κάτι στο σχολείο, έπαιζε ένα δέντρο μπας στο κοριτσάκι και ήταν η κόρη μου που πιέν και έφκαλε την που κάτω. Ήταν πριν ακόμα να σας η σχέση τους. Δηλαδή, ασχέτω ότι... Ξέρεις, επειδή είχαν τη σχέση, αλλά δούλεψε το πράγμα. Έδειξα της ότι it's you. Εσύ είσαι ο ήρωας της ιστορίας σου, εσύ αποφασίζεις, εσύ αφήνεις τον άλλον να σου πει, εσύ δεν τον αφήνεις να σου πει, εσύ. You need to be strong. Αρχίσαν σιγά σιγά διάφοροι στον κύκλο να μου λένε, ας πούμε, γραφείς μου και ένα για το παιδάκι μου, γραφείς μου ένα, Οπότε άρχισαν να παίρνει μια μορφή boutique company, το οποίο και να με παραγγελίες για personalized books, δηλαδή να μπαίνει το κάθε παιδάκι σαν ο ήρωας μέσα. Ωραίο τούτο. Και θα το έτρεχα κάπως έτσι, σαν site, να κάνουμε βιβλία τα οποία βοηθούν οικογένειες να ανοίξουν συζητήσεις, να μπορούν να κάνουν κάποιες ερωτήσεις στα παιδάκια τους, να υπάρξει και το get to know you, ή απλώς η ρουτίνα φάει, κάνει μπάνιο, τι διάβασες, τι έγινε, τα επιφανειακά που όλοι κάνουμε ούτως ή άλλως, αλλά να υπάρχουν οι στιγμές που μπορείς να κάνεις τη συζήτηση, γιατί διάβασες κάτι το οποίο βοηθά σε να ανοίξεις τη συζήτηση. Anyways. Το μοντέλο, εντάξει, είναι ότι είχα το business background για να ξέρω πώς να χτίσω κάτι σωστά με σωστά margins και τα shippings και το publishing και όλα αυτά. Έπρεπε να μάθω. Εντάξει, ναι, λογικό. Στην πορεία όμως είχα την πάρα πολύ καλή τύχη να κάποιοι επενδυτές που είχαν έρθει Κύπρο να δουν την ιδέα, να με δουν. Τους άρεσε, αλλά το μοντέλο με το οποίο το είχα χτίσει ήταν sustainable, δεν μπορούσε να κάνει scale. Και είπαμε ότι το πράγμα είναι πάρα πολύ ωραίο, αλλά θα ήταν πολύ πιο ωραία να το πακετάρουμε για να μπει στην εκπαίδευση. Σκεφτόνταν όμως την Αμερική, όχι την Κύπρο, γιατί είναι Αμερικινοί επενδυτές κτλ. Μάλιστα. Και αμέσως μπήκα, έμαθα ότι υπάρχει το κομμάτι της κοινωνικο-συστηματικής μαθήσης. Βασικά αυτό ήταν που έκανα, αλλά έκανα το με. Δεν το έκανα align με το educational model. Έπρεπε να γίνουν κάποιες αλλαγές, γιατί υπάρχουν κάποια κριτήρια. Ναι, έπρεπε να γίνει με τρόπο το οποίο κάνει meet the criteria of education. Εντάξει, υπάρχουν κάποια πράγματα που μπορείς να κάνεις, υπάρχει πράγματα, δηλαδή πρέπει να ξαναγίνουν όλα από την αρχή, πρέπει να χτιστεί τεχνολογία για να μπορεί να μπει μέσα στα σχολεία με ασφάλεια, γιατί δεν μπορείς απλώς να βάλεις κάτι, υπάρχει το data, το compliance, υπάρχουν πολλά πράγματα. Διάφορες προϋποθέσεις. Οπότε πλέον πάει από μια ιδέα που εγώ απλώς ήθελα να γράφω ωραία παραμύθια στο να χτίζω εταιρεία η οποία θεωρητικά παγκόσμια μπορεί να μπει αυτή η πλατφόρμα οπουδήποτε. Μάλιστα. Πριν να πάει στην πλατφόρμα, γιατί θέλω να πάω στην πλατφόρμα, ας σε ρωτήσω κάτι. Ναι. Τη φάση που γίνεται τούτο με το μωρό, με την κορή σου. Λοιπόν, πέ μου την αντιμετώπιση, ας πούμε, του σχολείου. Δηλαδή, μίλησες στο σχολείο, μίλησε, ας πούμε, το μωρό στο σχολείο. Σε την πρώτη του αντίδραση, διότι εντάξει, εγώ η αλήθεια έκανα μου bullying στο σχολείο, στην έκτη δημοτικού. Που να σου πω την αλήθεια, επειδή τότε δεν ήξεραμε να το ονομάσουμε bullying, δεν ήξερε κανένα στην ΑΜΕ, εγώ δεν το είπα καν του παπά μου. Απλά ήμουν κλειδωμένη, θυμούμαι περίπου τότε όσο θυμούμαι, πρέπει να ήταν περίπου 3 μήνες, ήμουν κλειδωμένη κάθε διάλειμμα μέσα στο toilet. Για να μην έρθω αντιμέτωπη με μια παρέα κοριτσιών που είμαι σίγουρη, τουλάχιστον θέλω να πιστεύω ότι δεν αντιλαμβάνονταν ούτε εκείνες τι έκαναν τότε. Τις παραπάνω φορές όχι, δεν αντιλαμβάνονται. Ναι. Λοιπόν, δεν θυμούμαι ότι κλειδωνούμαι. Αλλά θυμούμαι τότε ότι εγώ δεν το είπα σε κανένα, ούτε στη δάσκαλα μου το είπα, ούτε τίποτε. Και απλά το θέμα μου είναι ότι τώρα που λυπούμε που το επέρασε το μωρό το πράγμα, αλλά τι έγινε τότε. Δηλαδή, ποια ήταν η αντιμετώπιση, και υπήρχε κάποιος να της πει κάτι. Όχι, απλώς εγώ πάντα λέω ότι τα σχολεία είναι well intentional, they lack the training and the tools. Δεν υπάρχει malicious attempt, δηλαδή δεν το κάνουν, δηλαδή το ότι κάνουν κάτι δεν είναι επειδή αρέσκει τους το πράγμα που συμβαίνει, απλώς δεν υπάρχει τρόπος, η κατάρτιση βασικά να το αντιμετωπίσουν. Ούτε η ώρα, ούτε ο τρόπος, ούτε εργαλεία για να μην συμβαίνουν τα πράγματα. Οπότε ας συμβαίνουν καθημερινά τόσες φορές, δηλαδή θα κάνουμε άλλη δουλειά ο δάσκαλος, οπότε τι πρέπει να κάνουμε. Κάνουμε minimize τα πράγματα. Οπότε τη μια φορά που να συμβεί να υπάρχει η ενέργεια να το αντιμετωπίσεις. Στην περίπτωση μας, να ακουστώ και λίγο τρελή, αλλά λίγη τώρα χρειάζεται. Sorry πάντως, είναι ανάγκη να μου πεις σου Λίνδιν. Αυτή είναι απλά, εντάξει, θέλω να σε παίρνω πίσω. Όχι, να σου πω τι έκανα.
Εν έγινε κάτι στο σχολείο. Συνεχίστηκε εδώ πέρα. Εντάξει, συνεχίστηκε μια εβδομάδα το actual thing, αλλά το recovery ήθελε λίγο παραπάνω, obviously. Επειδή κατάλαβα ότι δεν έκανε κάτι η δασκάλα, γιατί μια-δυο είχα της πει. Μίλησες εσύ στη Ναι. δασκάλα. Okay. Μια μέρα, όπως την τρελή μαμά, πήγα έξω από το σχολείο και είπα να παρακολουθήσω λίγο το διάλειμμα, τι γίνεται. Okay. Και είδα, ας πούμε, ότι η μικρούλα, η άλλη, τραβούσε τα ρούχα της κόρης μου, της τα βγάλει, έδισαν της τα παπούτσια της, ακουντούσαν την. Δεν ήταν κάτι τραγικό, ας πούμε. Είναι, γιατί φοάσαι σαν μωρό, γιατί δεν ξέρεις τι να κάνεις, ειδικά αν έχει adults γύρω σου που έκαναν κάτι, χάνεις εμπιστοσύνη. Και εγώ πιστεύω ότι το σχολείο είναι ο χώρος που πάμε για να κάνουμε τους μηχανισμούς validation on how we behave in the world. Εντάξει, οπότε, αν πάμε στο σχολείο και ο μηχανισμός που έχει δημιουργηθεί είναι είμαι άχρηστος, δεν έχω φίλους, δεν μπορώ να κάνω trust των εκπαιδευτικών. Nobody cares about. Αν δημιουργηθεί το αίσθημα μετά το βάζουμε μέσα στην κοινωνία. Εντάξει, και μετά αρχίσουμε να δημιουργούμε οικογένειες με το αίσθημα, καριέρες με το αίσθημα. Το σχολείο είναι ο χώρος με τον οποίο δημιουργούμε κάποιους μηχανισμούς, όπως και η οικογένεια. Πάμε από την οικογένεια. Εντελώς safe environment, more often than not, hopefully. Εντάξει, πάμε από την οικογένεια στο σχολείο για να κάνουμε τεστ αυτά που μάθαμε στην οικογένεια. Εντάξει. So here we either are accepted or rejected. Αν νιώσουμε ότι είμαστε rejected, πάμε με αυτόν τον τρόπο μέσα στην κοινωνία and then we wonder. Εντάξει. Απλώς τι έκανα εγώ. Ναι, τι έκανα εγώ. Επειδή παρακολούθησα, μόλις το είδα, φώναξα τη δασκάλα, η οποία ήταν πάρα πολύ καλή. Είναι ότι γλυκύτατη κοπέλα, απλώς την ώρα έβλεπε ένα αλλού. Και γίνονταν όλα τα άλλα από την άλλη. Που στιγμή που ξέρεις ότι υπήρχε πρόβλημα, δεν λέω παραπάνω για με το μέλλον. Αλλά μπορεί να υπήρχε άλλο 10 πρόβλημα, δεν ξέρω τι άλλο συνέβαινε. Οπότε γι' αυτό που σου λέω, schools are well-meaning, they lack the know-how and the tools. Μετά που το είδε, αμέσως, εντάξει, δεν μπορούσε να το αρνηθεί. Έγινε και ένα πιο μικρό θεματάκι, να κρατούσε λίγο παραπάνω attention, να βλέπει τι γίνεται, αλλά ταυτόχρονα, επειδή δουλεύκαμε τη σπίτι με τον τρόπο με τον οποίο πρέπει να αντιμετωπίζει, να μην δείχνει ότι φοβάται, να μην δείχνει ότι γενικά don't hit back, αλλά ας πούμε να έχεις όρια. Μην αντιδράς, γιατί όταν αντιδράς, it's like you fit into that. Μην αντιδράς. Εγώ είδαμε που είχα και πρόβλημα με τα όρια, στο που έπρεπε να βάλω όρια, γιατί σε κάποια φάση έφτασα πάρα πολλά το people pleasing και διαρωτώ μου γιατί πληγώνω μου και μου χαμέ. Ας πούμε, ή έκαμνε κάποιος κάτι και ενοχλούσε με. Μπορώ να το θυμηθώ και πιο παγιά που ήμουν μέσα στο σχολείο. Είναι the plague of the century. Ναι, εντάξει. Και όταν έκαμε κάποιος κάτι που με ενοχλούσε, έβλεπα το πολλά παράξενο και δυσκολεύκομαι εγώ σαν Έλενα να πω ρε ενοχλάμε, σταμάτα να το κάνεις το πράγμα. Ή τα λες και πάγωνα και σκέφτομαι ότι πάντα γυρίζα το πάνω μου παθητικά με την έννοια του κάμνη μου το τούτο γιατί έκαμα κάτι, ενοχλήσα κάτι και δεν το κατάλαβα και πάντα έρχευκα τούτες τις ερωτήσεις πάνω μου που μετά πρέπει να περάσουν πολλά χρόνια και μέσα σε αυτή τη διάρκεια που κατάλαβα ότι έχω δικαίωμα να έχω παράπονο ή έχω δικαίωμα να πω κάποιου τι με ενοχλεί. Και στο τέλος της απλά φτάσαμε σε ένα σημείο που δεν ξέρω γιατί. Ενώ δεν μπορώ να θυμηθώ να μου είπαν κάτι ποτέ γονείς μου ή στο σχολείο, αλλά σκέφτομαι ότι πρέπει να είσαι έτσι. Ιδάλλως αν πεις κάτι να χάσεις τη φίλη ή να χάσεις το φίλο. Και διερωτούμουν και εγώ ότι ναι, αλλά αφού κάνουν κάτι που μ' αρέσει κύριε μου. Γιατί ας πούμε πρέπει εγώ να σιωπώ. Και όμως σιωπούσα πολλά παραπάνω. Και κανένας δεν ότι απαγορεύσε μου ποτέ κάποιος να μιλήσω, αλλά έκανα το εαυτού μου το πράγμα. Και εν τούτον που σκέφτομαι ότι για τα μωρά, γι' αυτόν ερώτησα ας πούμε ποια ήταν η αντιμετώπιση, γιατί πιστεύω το γεγονός ότι ούτε εγώ αν μιλούσα τότε, θεωρώ ότι ο δάσκαλος μου ή ο διευθυντής νομίζω θα έκαναν κάτι. Αν είχες κάποιον να σε διδάξει εσένα, αλλά και όλους τους άλλους γύρω σου μες στην τάξη, θα ήταν πολλά διαφορετικά, γιατί γίναμε γονείς οι πλήστοι. Δηλαδή, και έρχεσαι και άλλες ρε φίλε, Απαναγιά μου, δηλαδή το μωρό μου να περάσει, δηλαδή πέρασα από bullying, πέρασα από ας πούμε κρίση πανικού, που δεν ήξερα τι να κάνω. Ήταν στην ηλικία των 25 που σου λέω που έπαθα μια κρίση πανικού
μέσα στο γραφείο. Και τι ήταν το θέμα, ότι αρχίσα και νιώθα ότι ήταν να λιποθυμίσω. Και δεν ήξερα γιατί. Ούτε άρρωστη ήμουν, ούτε είχα κάτι. Και προσπαθούσα να καταλάβω τι έγινε του. Άσε που γύρω μου στο γραφείο, ήμουν μόνη μου στο γραφείο, ήταν ο παπάς μου, ήταν ο θείος μου, ήταν η σεκρετάρη έξω και είχαν άλλες 2 δικηγόρους μες στο conference room. Και πραγματικά εκείνη την ώρα που επάθαινα τούτον το πράγμα, που δεν ήξερα να το εξηγήσω τότε, νόμιζα ότι ήμουν μόνη μου. Νόμιζα ότι ήμουν μέσα σε ένα κτίριο μόνη μου, δεν ήξερα τι να κάνω. Και βούρισα, θυμούμαι, ήταν ο αδερφός μου στο απέναντι διαμέρισμα και πιάσα τον που τα σέρκα, πιάσα τον που τα μέσα του, δεν είμαι καλά και δεν ξέρω τι έχω. Και άλλο του, δεν είμαι αρρωστή. Και μείναν και θεωρούσαν με, ξέρεις, επάγωσαν και ο ίδιος, γιατί με ξαναείδεν έτσι. Σκέρι να βλέπεις κάποιον που αγαπάς να σου λέει τέτοια. Και έπιασε με, αγκάγιασε με και θυμόμαι που με αγκάγιασαν κιόλας. Και ας πέλασα, σε παρακαλώ, φοβούμαι. Και λαλούσα το συνέχεια. Και ας πούμε, ξέρεις, φαίνεται παράξενο του άλλου να λαλείς, δηλαδή τότε τουλάχιστον, όταν το φοβούμαι. Θα του λέω, φοβούμαι, δεν ξέρω τι γίνεται. Όχι, νιώθω σε, γιατί ένιωσα το και εγώ το πράγμα. Και πήραμε γιατρό, θυμούμαι, πήραμε, Παναγιά μου, θυμούμαι, πήραμε να κάνουμε MRI. Τα χάσουμε ότι κάτι, γιατί λάλωσα τους ότι δεν ξέρω. Και ήδη θεωρήσα ότι κάτι παθαίνει σωματικά και πρέπει να την ελέγξουμε άμεσα. Και θυμούμαι, πιάσαν γιατρό, πήρε με αδερφός μου και κάθομουν έξω από το MRI και λαλώ του, ρε κούσιο, γιατί έτσι το λέω, Λούκας, αλλά λαλώ του, ρε κούσιο, εν νόμιζω να πρέπει να μετάμε. Εν ξέρω τι να τους πω. Δεν έχω κάτι σωματικό. Μετά άρχισα και επαθαίνα ψυχοσωματικά. Δηλαδή σκέφτομαι ότι που μια πληγή τότε δεν ήμουν καν παντρεμένη και ξέρω ότι φαίνεται παράξενο. Πάθα μαστίτιδα. Αλλά μαστίτιδα, που η μαστίτιδα παθαίνεις τη μετά που εγκυμονείς, μετά που κατεβάζεις γάλα. Και είχα πάθει μαστίτιδα και δεν ήξερε κανένας να μου πει. Εύκαλα κάτι κόκκινα πάνω μου. Επιάνναμε, η φάση όλη που με πιάσε πονοκέφαλος και πόσους μας πιάνει πονοκέφαλος, μπορεί να μας πιάσει 2 φορές την εβδομάδα και δεν μπορούσα, ενώ ήξερα τι είδα, ενώ μπορούσα να το εκλογικεύσω ότι είναι απλά πονοκέφαλος, έπιασε με παρανόησα, έπιασε με έναν παραλήρημα, τι είναι τούτο που νιώθω. Τούτο είναι on the borderline of OCD που έκανα και εγώ treatment. Borderline, γιατί εντάξει, το panic attack, δεν είμαι κλινικά. Απλώς λέω ότι δεν υπάρχει ποτέ κάποιο ψυχολογικό θέμα που έχουμε, δεν έρχεται μόνο του. Έρχεται με παρέα. Απλώς κάποιον είναι πιο loud που τα άλλα. Αλλά συνήθως το που μου λες, επειδή σε αφήσω τελειώσεις να σου πω εγώ κάτι για να... Ναι, εννοείται. Απλά ήταν για μένα, να σου πω, ήταν μια περίοδος της ζωής μου περίπου 10 χρόνια, που τη φάση που το έπαθα στο γραφείο μέχρι να έρθω να το αντιληφθώ, ήταν 10 χρόνια της ζωής μου που εμένα βοήθησε με ο διαλογισμός. Εγώ εστράφηκα, ας πούμε, προς τα βιβλία όσον αφορά... Ναι, έμαθαμε πώς να ηρεμώ το μυαλό μου. Διότι άκουα για διαλογισμό, έναν άλλο θέμα το οποίο μόλις το πεις ακόμα μερικές φορές παράξενο για τον κόσμο. Ενώ στο εξωτερικό κάνουν meditation στα σχολεία. Ευχαριστώ. Ναι. Εν τούτον που, για αυτό που θέλω να έρθω σε αυτό το σημείο. Και εμένα βοήθησε με τούτο να ηρεμώ το μυαλό μου. Και απλά ήμουν στη φάση, έχασα, θα πω έχασα. Κατάλαβα μέσα σε 10 χρόνια τι ακριβώς επάθαινα, πώς να αντιμετωπιστεί, αλλά ήταν για μένα το σημείο που κατάλαβα ότι ούτε εγώ ήξερα, σαν Έλενα, ούτε γύρω μου ήξεραν πώς να με αντιμετωπίσουν ή πώς να με βοηθήσουν, διότι πέρασα από φάση που ακόμα έβαλα μου τις φωνές, τύπου σταμάτα, κανεί. Και ήσουν σε μια φάση, καλά τι να κάνω άλλο, αφού δεν ξέρω τι να κάνω άλλο, αφού είμαι χαμένη. Ναι, και το μικρό κοριτσάκι που δεν ήξερα. Ναι, και απλά ελάλουσα συνέχεια και θυμούμαι, λέω το του Λουί, τότε τα φίλος μου, τον άντρας μου, και απλά θυμούμαι που το λαλούσα τη νύχτα, σε παρακαλώ, επειδή εγώ δεν μπορώ να το πω του εαυτού μου, λάλε μου το εσύ που έξω και περάσαμε νύχτα που με λαλούσαν, αγάπη μου ηρέμησε, πάρε ανάσα, διότι έβρισκα το αδύνατο να το λέω εγώ που μέσα μου, γιατί έρχεται μια σκέψη ότι π.χ. θα ξυπνήσω το πρωί. Ονομάζεται το OCD που στην Κύπρο δεν το αναγνωρίζουμε ιδιαίτερα, ή τουλάχιστον δεν το είδα. Το OCD νομίζουν όλοι ότι είναι απλώς το tapping ή το να μετρώ ή το να έχω ψυχοσωματικές. Αλλά υπάρχει το pure O, που είναι το intrusive thoughts.
Ναι. Εντάξει, Κάτι το έτσι. intrusive thoughts, πέρασα το και εγώ πάρα πολλά άσχημα. Υπήρχε λόγο, μπορώ να κατανοήσω γιατί το πέρασα. Ήταν μετά που σπούδαζα, υπήρχε, να το πω, serial killer στην περιοχή και συνέβηκαν κάποιες δολοφονίες και ήταν ταγιά στο κοντινό μου περιβάλλον. Οπότε έκανα internalize τον τούτο τάχος, το οποίο έκαμε boom μες στο μυαλό μου σε κάποια φάση και ανέπτυξα OCD, αγχωτικό σύνδρομο, δηλαδή καμιά μετούς που τάχος. Επειδή σε σωματικό, δηλαδή δεν ήταν μόνο να με επηρέαζε με εμένα, αλλά φάνηκα τυχερή γιατί πήραμε το πανεπιστήμιο που ήμουν, ήταν πάρα πολλά advanced, είχα στην κλινική κτλ. Και μόλις μπήκα μέσα, μόλις που με τον ιατρό, δηλαδή μου ξέρω τι έχεις, λέει, κάτσε. Και αμέσως έβαλε με σε medication, όμως λέω 48 ώρες, σταματήσαν όλα. Αλλά αφήκε με πάνω στη θεραπεία για 1 χρόνο και λέμε μου, OK, you're strong enough, δεν τι χρειάζεσαι, ξέρεις να μου σε κάνει trigger, σταμάτα και μετά ανέπτυξα τον που λες με το διαλογισμό, με το να διαβάσω, με το να μάθω, έκανα από μόνη μου πάρα πολλές κινήσεις να χτίσω τον εαυτό μου για να μην είμαι ευάλωτη στα εξωτερικά πράγματα, γιατί δεν μπορούμε να ελέγξουμε το περιβάλλον μας. Πάντα ελέγχουμε τον εαυτό μας. Τούτο, ακριβώς τούτο. Οπότε, είναι το θέμα μας. Αλλά πέρασα το κομμάτι το pure και είναι πάρα πολύ δύσκολο, γιατί εν το ακούω συχνά. Και παραπάνω νομίζω ότι είναι depression, ότι είναι anxiety, αλλά λίγο διαφορετικό και θέλει το δικό του regulation. Και γίνεται treatment κανονικό κάποιες φορές. Που το treatment του βασικά είναι το ίδιο με το που κάνεις, θα το πάρεις κλινικά το θέμα, είναι το που κάνεις για depression. Απλώς γίνεται, είναι για πάντα. Πρέπει να το κάνεις σωστά και ταυτόχρονα πρέπει να χτίζεις τον εαυτό σου, γιατί δεν είναι σε μια ζωή if you can avoid it dependent on medication. Το medication είναι rescue, είναι όπως το band-aid. Βάλεις το για να σταματήσεις την ώρα κάτι, να μπορείς να πάρεις μια ανάσα και να πεις OK, νιώθω λίγο καλύτερα, τώρα που νιώθω καλύτερα θα κάνω 5 πράγματα. Μπράβο, είναι θεραπεία. Πάντα σκεφτούμε το τούτο, γιατί όταν το περνούσα και εγώ, έλεγα μου για κάποια χάπια, για να ερεμήσουν και πάντα αντιτίθομαι πας σε τούτο, διότι λέω, φίλε, με βοηθά τούτο, έτσι να περάσει, ας πούμε, αφού ξέρω ότι μέσα στο μυαλό μου του τα ούλα. Χρειάζεται συνδυασμός. Αν είσαι σε φάση που δεν μπορείς καν να αντεπεξέλθεις, δηλαδή, όπως ήμουν εγώ έκανα μετούς, δεν ήμουν καθόλου functional, ήταν το θέμα να μπορώ να φάω. Οπότε χρειάστηκε. Αλλά πρέπει ταυτόχρονα να γίνεται δουλειά πάνω σου. Δεν μπορείς να συνέχεια να εξαρτάσαι από εξωτερικά πράγματα. Δηλαδή, ούτε από χάπια, ούτε από το OK του άλλου, ούτε από το validation του άλλου, ούτε από το. Πρέπει να το χτίσεις μόνο σου το πράγμα. Και τούτο που κάνει. Όχι, τούτο, όντως. Αλλά έχεις δίκιο πάνω στο ότι εγώ μετά που το επέρασα, κατάλαβα, ήρθα να κατανοήσω στο γιατί ίσως με συνέβη και τούτο το πράγμα που δεν το θεωρώ κακό πλέον. Αλλά ευκήκα από τούτο το πράγμα για να αρχίσω να λέω ότι ήταν κάτι καλό που με συνέβη και αντιληφθήκα πράγματα για τον εαυτό μου που διερωτούμουν και εγώ, ας πούμε, αλήθεια, εγώ είμαι τούτη. Αλλά εντάξει, έρχεσαι και βλέπεις τα. Απλά ήμουν στο κατάσταση του OK. Έγινε το πράγμα. Έμαθα, ας πούμε, που έχουμε κενά. Δηλαδή, σαν ανθρώποι, δεν εννοώ κενά γενικότερα, αλλά τουλάχιστον εγώ σε εκείνη τη φάση της ζωής μου κατάλαβα και σαν Έλενα ότι είχα τα κενά μου. Και οι άνθρωποι δίπλα μου είχαν τα κενά, διότι εντάξει, οι γονείς μου, εκείνη τη φάση της ζωής μου, κατάλαβα ότι εντάξει, δεν έρχεται ποτέ με manual το πώς να αντιδράσεις όταν είναι το μωρό σου. Για να μην πω τώρα που είμαι εγώ μάμα και εσύ είσαι μάμα, στο ότι δεν έχει ένα manual, δεν έχει κάποιον να σου πει τι είναι το σωστό να κάνεις. Απλά εμένα να αγχώνει με έναν μπουταχή που έχω ότι δεν θα ήθελα να περάσουν τι επέρασα εγώ. Τουλάχιστον ξέρω ότι αν χρειαστεί να το περάσουν. Να περάσουν που κάτι. Να περάσουν. Όλοι μας, νομίζω, the point είναι each generation να είμαστε λίγο καλύτεροι από τους προηγούμενους. Θα υπάρξει generation without challenges, without problems, personal, societal. Δηλαδή, πάντα να υπάρχουν. Αλλά το point είναι να γινόμαστε improved και να μην συνεχίζουμε με τα ίδια και τα ίδια και τα ίδια και τα ίδια προβλήματα. Να προσαρμόζεσαι. Να ξέρεις ότι αλλάξαν οι συνθήκες και πρέπει να προχωρήσεις. Ακριβώς και να τους δώσουμε το που ξέρουμε και οτιδήποτε άλλο τους τύχει να είναι λίγο πιο δυνατοί από ό,τι ήμασταν εμείς. Και εκείνοι παρακάτω με τα παιδιά τους κτλ. Δεν υπάρχει δηλαδή, νομίζω ότι δεν υπάρξει ποτέ the manual, όπως το είπες. Manual όχι. Εντάξει, αλλά τουλάχιστον λέω σου,
βλέπεις το και που την οικογένεια. Δηλαδή, γι' αυτό που ήρθα και είπα εγώ σε μια φάση τώρα ότι δεν είναι ανάγκη να έχεις μανιό. Σαν γονιός δεν θα έχεις μανιό ποτέ. Δηλαδή, το κάθε μωρό έρχεται, θεωρώ εγώ, ότι έρχεται για να σου διδάξει, να σου θυμίσει κάτι. Λοιπόν, αλλά εντάξει. Τούτο βλέπω το εγώ, σαν Ελένα, μετά από τόσα που επέρασα. Ας πούμε, ακόμα και ο άντρας μου. Μας τα μωρά, ούτως ή άλλως. Ναι. Μπορεί να σκεφτεί κάτι άλλο. Αλλά μπορεί να μην έχεις manual για τούτο το θέμα. Αλλά σίγουρα μπορείς να κάνεις κάτι που να βοηθήσει. Δηλαδή, ξέρω ότι επέρασα εγώ. Ξέρω ότι έφτασα στα 25 μου, που μόλις είχα πιάσει δουλειά να άρχιζε το άλλο part της ζωής μου. Στα 25 μου ήταν 21, έπιασα την άδεια του δικηγόρου, πέρασα σε εξετάσεις, έπια έκανα το μάστερ μου και ήρθα πίσω. Αλλά ήταν στα 25 μου, κατάλαβα το ότι επειδή άλλασα κατηγορία, έτσι το ερμηνεύω τώρα. Επειδή άλλασα κατηγορία, και νομίζω κάπου έχασα το δρόμο μου, η αλήθεια, σε κάποια πράγματα που θα σου πω ψέματα. Κατάλαβα ότι τότε στα 25 μου που άρχισα και πιάνα το μισθό μου, που ήμουν παντελώς ανεξάρτητη. Δηλαδή είσαι ανεξάρτητος πλέον μόλις πιάσεις τη δουλειά σου. Τελειώσαν και τα μαθήματα, θα διαβάζεις, ξέρω εγώ. Αλλά ήταν και η φάση που κατάλαβα ότι άρχισα και στρέφουν πιο στα υλικά πράγματα και νομίζω ήρθε κάτι σαν, να το πω πάτσος, κάτι σαν έτσι που έφερε με πολλά πίσω με την έννοια του είναι τούτα που έχουν σημασία αγάπη μου. Είναι άλλα πράγματα που έχουν σημασία. Και προετοίμαζε με νομίζω που τα 25 μου για να έρθω σε μια φάση, ακόμα και το που γίνεται σήμερα μαζί σου που σε γνώρισα, ότι έγιναν τούτα όλα για να έρθεις να γνωρίσεις άτομα και έχω άτομα, ας πούμε, αυτή τη στιγμή που συνεργάζομαι μαζί τους, που ξέρουν πολλά καλά τι σημαίνει να δυναμώνεις τη ψυχή σου κατάσταση και ότι είναι η βάση για πολλά πράγματα. Και εν τούτο που θέλω να καταλάβει ο κόσμος ότι εγώ, χάσου το πει και πριν, ότι ενοχλάμε το γεγονός ότι δεν βρίσκω εύκολα άτομα να συζητήσω για ένα θέμα το οποίο βλέπω το οποίο αντιλαμβάνομαι ότι περνούν πάρα πολύ. Είναι δύσκολο για τον άνθρωπο, οποιοδήποτε άνθρωπο, να μιλήσει για αυτό το θέμα, γιατί πρέπει να κοιτάξει μέσα του. Και όταν κοιτάζουμε μέσα μας, εκτός αν πέρασε κάποιος που κάποια στάδια, είτε εθελοντικά είτε όχι, γιατί μάθαμε, είναι δύσκολο να το κάνει και ο Θεός. Δηλαδή, το να μιλήσεις με κάποιον ο οποίος δεν κοιτάξει ακόμα μέσα του, όχι γιατί θέλει, υπάρχουν διάφοροι λόγοι. Μπορεί να με θέλουν γιατί έχει πληγές, μπορεί να με θέλουν επειδή το θεωρούν weakness, μπορεί να με θέλουν επειδή ταμπού, μπορεί belief systems. Δεν μπορείς εύκολα να κάνεις συζήτηση, γιατί είναι διαβάσαν το βιβλίο ακόμα, πώς να το πω, πώς να κάνεις συζήτηση. Είναι πιάσαν το μήνυμα, δεν ξέρω εγώ πώς να το πω. Ή θέλουν να δείξουν ότι είναι ευάλωτοι πάρα πολύ, γιατί εγώ θεωρώ το δύναμη, ενώ άλλοι θεωρούν το πέρα, θεωρούν αδυναμία. Αλλά εγώ θεωρώ το δύναμη. Το να μπορείς να εξηγήσεις το γιατί για τον εαυτό σου, το πώς να... Εντάξει, φαίνεται τους παράξενο. Ας πούμε, τουλάχιστον εγώ που θυμούμαι, λέω σου που την ώρα που έλεγα ότι φοβούμαι. Και έλεγα το και εννοούσα το ότι φοβούμαι. Δεν υπήρχε κανένας λόγος να φοβούμαι για τον άλλο. Το που λες, ένιωσα τον και it's unfounded, δηλαδή μπορείς να κάνεις point φοβούμαι γιατί έχει κάτι, ας πούμε. Δεν μπορούσα να το εξηγήσω. Είναι πολλά πιο φοητσάρικο, άμα δεν μπορείς να το... Ναι, να το κάνεις pinpoint, που ακριβώς και γιατί. Πάρα πολλά, δεν ξέρεις πώς να σταματήσεις. Όχι, αφού θυμούμαι, προσπαθούσα, πήγαινα σε κάτι ομιλίες τότε που είχαν να κάνουν με τη ζωή και ξέρω εγώ. Και θυμούμαι μια ομιλία, ήταν στο Φιλοξένια, ήταν πολύ κόσμο. Νομίζω ήταν ένας μοναχός που μιλούσε. Θα σου κρύψω, ήταν άντρας πάντως. Απλά τόσο πολλά εμπλοκαριστήκαν κάποια πράγματα που τα ξεπέρασα και τελειώσαν που, αλλά θυμούμαι, έκαναν ομιλία για τη ζωή. Και έπιεσε μια θεματολογία για το θάνατο. Και είναι την ώρα εμένα εκοπήκαν τα πόθηκια μου, εκοπήκε η ανάσα μου. Λέω, και άρχισα και υπερανάλυα μέσα στο εγκέφαλο μου ότι γιατί το ακούω τώρα, γιατί έπρεπε να μπούμε σε τη θεματολογία, τι σημάδι είναι τούτο. Και άρχιζα και ξέρω εγώ πλέον δεν ακούω τι ελαλούσε, που όταν μετά μου είπε η μαμά μου τι ελαλούσε, ήρθε μαζί μου, λέει μου
ότι δεν είναι λένε ότι δεν είναι κάτι που πρέπει να φοβόμαστε. Είναι, ας πούμε, μιλούσε βάσει της θρησκείας, γι' αυτό σου λέω νομίζω ήταν μόναχος, βάσει της θρησκείας μας. Λοιπόν, ήθελα να το ακούσω και δεν κατάφερα να το ακούσω, διότι μέσα στο νου μου την ώρα ένα χάος. Τούτο που είπες τώρα, βασικά το που συμβαίνει καθημερινά σε μικρές και μεγάλες συζητήσεις. Σπάνια ακούμε τον άλλον. Το listening and hearing που λένε, εντάξει, σπάνια ακούμε τον άλλον. Όχι μόνο όταν πάμε σε ομιλίες, μπορεί σε διάλογο και κάτι που το δουλεύω ακόμα εγώ. Χρονή με η κόρη μου. Δηλαδή όποτε κάτι, είπα σου το, όποτε κάτι να μου πει κάτι, εγώ αρχίζω να σκέφτομαι ήδη πώς είναι να της δώσω συμβουλή, πώς είναι να τη και τώρα πλέον έχει disclaimer, να κάτσει και να μου πει δεν θέλω συμβουλή, δεν θέλω να μου πεις κάτι, θέλω απλώς να σου πω εγώ κάτι σήμερα. Γίνεται. Και αφήνω την. Και για μένα κατάλαβα ότι και για μένα ελευθερώνει με και εμένα to listen, γιατί τώρα ξέρω ότι θέλει να της πω κάτι, οπότε δεν ακούσεις. There's nothing που πρέπει να σκεφτώ, που πρέπει να κάνω την ώρα στρατηγική για το πώς να βοηθήσω να κάνω. Εντάξει, καταλαβαίνω. Οπότε ελευθερώνει με στο να ακούω. Και νομίζω κάποια απλά πράγματα τέτοια πρέπει να τα κάνουμε και σαν ενήλικες. Δηλαδή να πεις στο άλλο, θέλω να μου πεις κάτι, απλώς θα σου μιλήσω εγώ. Και για μένα ελευθερώνεται ο άλλος να σε ακούσει. Και κάποιες φορές νομίζω ψάχνουμε το permission, το οποίο δεν το δίνουμε στον εαυτό μας και πρέπει να μας το δώσει κάποιος άλλος για να κάνουμε κάτι, το permission. Πλέον φτάσαμε σε ένα σημείο και με τα σχολεία που έχουν τόσα να αντιμετωπίσουν. They are constantly in crisis mode και δεν αφήσαμε ώρα για actual things, γιατί είναι constant fixing of situations. Δηλαδή, όποτε μιλήσεις με οποιοδήποτε εκπαιδευτικό, με οποιοδήποτε κυβερνητικό υπουργείο, είναι συνέχεια όχι τώρα γιατί τώρα συμβαίνει τούτον, όχι τώρα γιατί τώρα συμβαίνει τούτον, όχι τώρα γιατί... There's always a crisis mode. Okay, so if you are aware ότι υπάρχει το crisis mode και υπάρχουν κάποια proven πράγματα που μπορούμε να κάνουμε στην κοινωνία, whether it's through what I built ή οποιαδήποτε άλλη εταιρεία που χτίσει κάτι παρόμοιο, δεν λέω ούτε προωθώ το συγκεκριμένο, εγώ προωθώ το actual implementation με οποιοδήποτε τρόπο θέλει να το κάνει οποιοδήποτε τη κοινωνικο-συστηματική μάθηση μέσα στα σχολεία. Όπως και να το πάρουμε, ό,τι μου συνέβη και εμένα, όπως και να το πάρουμε, αν χρησιμοποιηθεί σωστά, ήταν blessing. Εντάξει, οπότε προσπαθώ, ας πούμε, να βρίσκω τα παθήματα που όλοι περνούμε, να βρίσκεις σωστόν τρόπο να τα χρησιμοποιάς και να μην τα χρησιμοποιάς σαν excuse to not move forward. Έμαθες κάτι, ας πούμε, τέλεια, μίλα. Άνοιξε το δρόμο για τους άλλους. Πες ότι και εσύ κάτι τέτοιο έπαθες, τώρα θεωρείς ότι είναι πάρα πολύ universal το πράγμα, θέλεις να κάνεις κάτι το οποίο να βοηθήσει. Αν δεν επερνούσες τα δικά σου, αν δεν επερνούσα τα δικά μου, θα υπήρχε τούτη συζήτηση, θα υπήρχαν η καριέρα ή το impact που δημιουργάς εσύ τώρα, τα πράγματα που κάνω εγώ ή που κάνω, προσπαθώ να κάνω. Οπότε, θα υπήρχαν τούτα ούλα. So, in a sense, it's very conflicting, αλλά you're kind of grateful που συνεβήκαν κάποια πράγματα στη ζωή σου. Ναι, είμαι η αλήθεια. Αν και τότε δεν το βλέπα έτσι. Δεν το βλέπουμε έτσι τότε. Ήταν απίστευτα, τα thriller, ήταν άλλη κατάσταση. Ενώ τώρα πραγματικά νιώθω πολλά τυχερή που συμβήκαν κάποια πράγματα και φτάσαμε εδώ. It's not what happens, it's what you do with it. Τούτο. It's not what happens. Γιατί εν το τι είναι να κάνεις. Και λαχείον να κερδίσεις, εν το τι είναι να κάνεις με τα λεφτά. Σωστό. Δηλαδή μπορεί ας πούμε να χαθεί μέσα σε μια μέρα, ενώ μπορεί να κάνεις κάτι που κάνει impact σε όλη την κοινωνία. Πώς να μεταφράσεις εσύ σε πράξεις. Οπότε, τούτον είναι το ότι πιστεύω όλοι οι άνθρωποι έχουν κάτι το οποίο ζήσαν, που για εκείνους ήταν το πιο τρομακτικό, το πιο... I call it the loss of innocence. Εντάξει, κάπως έτσι. Εν ημέρα νομίζω είναι σωστή ονομασία. Εν ημέρα που καταλαβαίνεις, τώρα θα σου συμβεί στα 5, στα 10, στα 20, μπορεί και στα 40, εν ημέρα που καταλαβαίνεις ότι κάποια πράγματα είναι δεδομένα. Καθόλου. Ναι, και εν ημέρα που by default έρχεται με πάρα πολύ fear, anxiety. Ναι, και μετά πρέπει να μάθεις πώς να το διοχετεύεις το πράγμα με θετικό τρόπο στην κοινωνία. Αλλά τα benefits. Κοίταξε, πρώτον να το πω και λέω διαφορετικά. Κοινωνικο-συστηματική μάθηση
Επίσης, κάπου μπορεί να το έχουν σε life skills, lifelong learning, το λέμε στην Ευρώπη, lifelong learning skills, είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Κάπου το λένε character education, είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Είναι umbrella term και από κάτω, αναλόγως με κάποια frameworks που υπάρχουν, μπορεί να του δίνετε κάποιο subtitle. Εντάξει, είναι το ίδιο πράγμα. Οπότε, να ξέρεις όταν ακούσεις character education, ακριβώς το ίδιο πράγμα. Lifelong learning, ακριβώς το ίδιο πράγμα. Εντάξει, με την κοινωνικο-αισθηματική. Απλώς, πιο αντιπροσωπευτικό κοινωνικο-αισθηματική μόρφωση. Απλώς είναι και πιο δύσκολο να το πεις. Σίγουρα. Προσπάθησα να το πει. Πήρα πολύ καιρό, ειδικά στα ελληνικά. Αλλά έχουν γίνει, απλώς για να φύγουμε από τη θεωρία, να πάμε λίγο και στο science behind this, κάτι που έπρεπε να βασιστώ πάνω για να χτίσουμε όπως χτίσαμε το προϊόν, γιατί δεν είναι απλώς οι ιδέες της Μαρίας ή οποιοδήποτε. Πρέπει να υπάρχει βάση επιστημονική για να μπορεί να μπει στο εκπαιδευτικό σύστημα. Σωστό. Και υπάρχουν πάρα πολλές, όταν λέω πάρα πολλές, hundreds έρευνες που γίνηκαν και σε school settings και με διάφορα research, τα περισσότερα Αμερική, κάποια Ευρώπη. Της Ευρώπης είναι πιο recent, γιατί γίνονται μέσω το Horizon και διάφορων άλλων grants κτλ. Αλλά έχει βγει πάρα πολύ σοβαρό data, το οποίο θεωρώ ότι είναι εγκληματικό να μην προχωρήσουμε, να έχουμε τόσο πολύ proof. Δηλαδή, τα σχολεία τα οποία κάναμε control studies πριν 20 χρόνια και κάνουν συνεχίζουν, ένα σχολείο θα έχει, ένα σχολείο δεν θα έχει. Εντάξει, the default είναι ότι τα σχολεία δεν είχαν. Εντάξει, απλώς δεν είναι ότι αφαιρούσαν το που ένα σχολείο, προσθέταν το σε ένα σχολείο. Εντάξει. Ναι. Ακολουθήσαν κάποια άτομα για πάρα πολλά χρόνια και all else more or less the same, δηλαδή το economic climate ή το status of the families, δεν ξέρεις, υπήρχε κάποιο, να το πω, equal grounding για με. Βλέπουμε ότι drug use goes to almost zero. Βλέπουμε το bullying πέφτει σε single digits. Βλέπουμε ότι, γιατί τώρα είναι τρομακτικό, μιλούμε τώρα, όταν λέω two digits, μιλούμε για 10 ή 20, ψηλή αριθμή. Ψηλή αριθμή, αλλά και ακόμα δεν ξέρουμε την πραγματικότητα, γιατί τα παραπάνω παιδιά δεν μιλούν. Το δεν είναι πρόβλημα. Εντάξει, οπότε δεν έχουμε και την καθαρή εικόνα. Κάτι το οποίο εγώ προσπαθώ να λύσω και έχουμε ένα εργαλείο για να λυθεί, για να έχουμε την πραγματική εικόνα. Εκτός που τούτον, βλέπουμε ότι οι divorce rates go down. Βλέπουμε ότι academically, να το πω, ψηλώνουν οι βαθμοί και υπάρχει και το percentage documented με το πόσο πιο πάνω πάει ο βαθμός. Generally, σε όλα τα παιδάκια τα οποία περνούν, που τόσο απλό και όμορφο το μάθημα, που θεωρείται καν μάθημα για μένα. Θεωρείται, να σου εξηγήσω πώς γίνεται. Βλέπουμε benefits, έχω 16 benefits listed πάνω στη σελίδα μας, γιατί είναι τα πιο relevant, I think, αλλά υπάρχουν πάνω από 70 listed benefits, τα οποία, ξέρεις, μπορείς να τα βάλεις. Απλώς τα παιδάκια υπάρχουν και τα 16, που είναι το resilience, είναι το communication, proper relationship building skills, το decision making, ethical decisions, δηλαδή είναι τόσα πολλά. Και τι είναι η κοινωνικο-αισθηματική μάθηση? Είναι, όπως είπα, υπάρχουν διάφορα frameworks, αλλά θα πάρουμε το πιο κοινό framework. Είναι οι 5 πυλώνες, εντάξει. Είναι ο πυλώνας του self-awareness, που είναι η αυτογνωσία, του self-management, η διαχείριση του εαυτού, το social awareness, που είναι η κοινωνική επίγνωση, το responsible decision making, που είναι πώς παίρνω αποφάσεις και γιατί τις παίρνω, και το relationship skills, εντάξει. Όλα αυτά έχουν sub-competencies από κάτω. Εντάξει. Οπότε ακούνται κάπως γενικά, αλλά το καθένα έχει targeted 5 με 10 sub-competencies. Τώρα, ακούγεται πάρα πολύ complex θέμα, ναι. Πώς το κάνεις? Υπάρχει τρόπος να γίνει όμως. Και ο τρόπος είναι ή θα κάνεις presentation, θα τους τα πεις θεωρητικά και να πιστεύεις ότι θα τα πιάσουν, ή θα φέρεις κάποιο ψυχολόγο κάθε 6 μήνες να κάνει έναν scientific type of speech μες στο σχολείο, το οποίο κάποιοι θα ακούσουν, κάποιοι θα ακούσουν, ή κατάλαβες ενώ σου μπορεί να καλέσουν τους γονείς ένα βράδυ να λέγουν γονείς να πάσουν οι 10 από τους 100 ή... Ναι, τούτον το θέμα. Ότι θα ήταν βοηθητικό, το θέμα είναι το πώς ήταν να το εκλάβει ο καθένας. Ακριβώς. Και ή μπορείς να
εντάξει, να βάλεις ένα βίντεο να δουν τα μωρά, but that's not engaging, that's not impactful. Είναι διαδραστικό. Όχι. Είναι Οπότε απλά ο τρόπος βλέπουν που το κάναμε, έπιασα το πράγμα που δούλεψε με την κόρη μου, που ήταν να δει τον εαυτόν της σαν πρωταγωνιστή στην ιστορία, όχι σαν audience. Εντάξει. Οπότε το κάθε παιδάκι με έναν πάτημα κουμπιού που το interface του δασκάλου στην περίπτωση μας, υπάρχουν και άλλοι μεθόδοι. Αλλά μπορεί με ένα πάτημα του κουμπιού το κάθε παιδάκι αυτόματα να μπαίνει σαν ήρωα στο δικό του βιβλίο. Οπότε όταν αρχίζει το μάθημα, το κάθε παιδάκι βλέπει τον εαυτόν του και το όνομα του. Το πράγμα, υπάρχουν έρευνες, παίρνει το connection και το engagement 36% πάνω. So it sticks. It's not just data exchange. Γιατί το πρόβλημα είναι πάρα πολλές φορές η μόρφωση μας είναι exchange of information just for the sake of memorization. It's not it. Θα συμφωνήσω πάνω σε αυτό. It's supposed to resonate. Και άμα θυκευάζεις κάτι, παθαίνουμε ότι εμείς άμα θυκευάζεις κάτι, πάντως και μιλά σου, τούτο θέλεις, τούτον είναι η διαφορά. Εντάξει. Οπότε, το κάθε μάθημα είναι ιστορία, η οποία μες στον DNA του ανθρώπου είναι ιστορίες. Δεν τι κάνουμε σήμερα, είπα, είναι ιστορία μου, είπες μου η δική σου. Με τις ιστορίες που μαθαίνουμε, δενούμαστε, που δημιουργούμε. Οπότε, why do a presentation or a lecture? So, let's put them in a story that teaches something. Οπότε η ιστορία είναι φτιαγμένη από εκπαιδευτικούς, έχουμε ψυχολόγους κτλ. Είναι απλώς εγώ πλέον που τα κάνω, γιατί πρέπει να πάρει εκπαιδευτική μορφή. Ειδικοί ναι, πρέπει να πάρει εκπαιδευτική μορφή. Πολλά ωραία. Οι ιστορίες είναι όλες βασισμένες σε εμπειρίες που τα παιδάκια μας θα ζήσουν ούτως ή άλλως. Δηλαδή δεν είναι το λαγουδάκι είναι πήγαινε και έκαμε κάτι με το ελαφάκι. Είναι η καθημερινότητά τους. Καθημερινές ιστορίες, ναι. Και μετά τον παίρνει 10-15 λεπτά, τελειώνει, βάζουμε το κάτω και μετά υπάρχουν έτοιμες μεθόδοι, οι οποίες είναι ερωτήσεις για να γίνει conversation μέσα στην τάξη. Υπάρχουν όλα μετάγνωση, ο βασικός πυλώνας γιατί είναι η κριτική σκέψη, κάτι το οποίο είμαστε σε τεράστιο ρίσκο παγκοσμία να χάσουμε. Ναι, η αλήθεια. Ένα ρίσκο υπάρχει. Ναι, το λέω με κακόν τρόπο. Λέω το στο ότι πλέον. Όχι, γεγονός, ότι βλέπεις το να γίνεται. Ναι, πρέπει να υπάρχει κριτική σκέψη. Και δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή κριτική σκέψη. Λες σου, η ιστορία είναι αυτή και αυτή είναι η ιστορία. You're not allowed to question it. Αυτή είναι. Καταλαβαίνω ότι αλλά the whole point of education is to question and to improve. Όχι να παίρνουμε. Αν ήταν έτσι, να μην искαμε στα πράγματα του 1800. We improved certain things. Science improves. Everything improves. Οπότε η κριτική σκέψη πρέπει να είναι πολύ welcome. Όχι απλώς τούτον είναι και έτσι είναι. Αλλά κατανοώ ότι υπάρχει κάποιον material που πρέπει να καλύψουμε, πρέπει να μάθουν όλοι. Μάλιστα, είναι τη βάση. Οπότε αν δεν μπορούμε να φέρουμε την κριτική σκέψη μέσα σε όλα αυτά τα μαθήματα, πρέπει να την αφήσουμε να μεγαλώσει μέσω της κοινωνικο-συστηματικής μάθησης. Οπότε υπάρχουν τα activities, υπάρχουν τα prompts, υπάρχουν οι ερωτήσεις, υπάρχουν τα worksheets. Είναι όλα έτοιμα και το μεγαλύτερο πράγμα που ήθελα εγώ να εστιαστώ πάνω είναι ότι πολλά ώρα να χτίζουμε πράγματα, αλλά αν ο user είναι η ώρα να μου να κάνουμε. Οπότε ο μεγαλύτερο focus που μου πήρε τον μεγαλύτερο χρόνο ήταν πώς κάνουμε το πράγμα με τρόπο με τον οποίο δεν θέλει πάνω από 2 λεπτά ο δάσκαλος. Οπότε για μένα ήταν το innovation της εταιρείας μας. Γιατί θεωρούμαστε καινοτόμα εταιρεία. Οπότε το innovation ήρθε στο πώς μπορώ να απλοποιήσω κάτι τόσο περίπλοκο, να κρατήσω το impact και τα αποτελέσματα. Και είναι η μέθοδος που έκαναμε σαν εταιρεία και δεν μας ξεχωρίζει από οτιδήποτε υπάρχει παγκόσμια. Είμαστε η μόνη εταιρεία που μπορεί να το πει το πράγμα. Αλλά εντάξει, so that's the whole thing. Οπότε αν βάλουμε το μάθημα μέσα στα σχολεία που ούτως ή άλλως υπάρχει. Είναι κάτω από την αγωγή ζωής. Απλώς δεν υπάρχουν anonymous tools, δεν υπάρχει streamlining, να το πω. Δεν υπάρχει. Σκέφτομαι να προσπαθήσεις, Ρελένα μου, να μάθεις μαθηματικά, αλλά να μην υπάρχει curricula. Να μην υπάρχει ένα βιβλίο που όλα τα παιδάκια της πρώτης τάξης πρέπει να κάνουν. Πώς θέλεις το μάθεις? On the basis of τι πιστεύει ο κάθε εκπαιδευτικός σωστό, που μπορεί να και όλοι να έχουν δίκαιο, απλώς θα υπάρχει equal opportunity. There is no equal opportunity. Οπότε πρέπει να υπάρξει με έναν οργανωμένο τρόπο έναν εργαλείο και ας υπάρξουν και 10, έναν το έναν. Κατάλαβες τι σου λέω? Πρέπει να... Κατάλαβα, είναι θέμα το ενό. Σε θέμα το ότι πρέπει να υπάρχει κάτι που να διά τη βάση σε όλους για να έρθει έναν ίσο ότι μαθαίνουν όλοι το ίδιο. Όπως είπες με τα μαθηματικά. Και τα ελληνικά και την ιστορία υπάρχουν κατευθυντήρες γραμμές. Εν το θέμα πώς αξιοποιείς τις κατευθυντήριες γραμμές, πώς τις χρησιμοποιείς κιόλας πάνω σε τούτο. Απλά εντάξει, τούτο με το
το ότι έβαλες το μωρό σαν πρωταγωνίστρια για μένα, ας πούμε εγώ είμαι έναν άτομο το οποίο δεν μπορώ να μου μιλάς πάνω στη θεωρία. Πάντα εμένα η ερώτηση μου είναι μετά, πρακτικά τι κάνω. Ναι. Δηλαδή το να μου λέει συνέχεια το πρόβλημα, που το πρόβλημα μπορεί να σου το πει ο κάθε ένας με τα δικά του λόγια, αλλά έρχεσαι εγώ τουλάχιστον έρχομαι πάντα στην ερώτηση του, όταν βρεθώ σε τούτη την κατάσταση, τι να κάνω. Και εδώ που λέει, ας πούμε, που με ενθουσιάζει εμένα, που βάλεις τις ιστοριούλες καθημερινότητας, ναι, επειδή ένα μωρό, σαν να εμένα έσπαζε με πάρα πολλά. Sorry που λέω για εμένα, απλά είναι τα δικά μου τα παραδείγματα. Ναι, μα έτσι, που λένε ιστορίες που μας δένουν. Ναι, που πάντα ελαλούσαμε, ας πούμε, όταν εγύρευκα να πω κάτι τύπου πώς να αντιμετωπίσω τούτη την κατάσταση. Εμένα πάντα ελαλούσαμε, σαν έκαμνε μου κάτι ένα μωρό, δηλαδή και νιώθα άσχημα. Έλεγε μου, ας πούμε, ο παπάς μου, η μαμά μου, εντάξει, υποστήριξε τον εαυτό σου ή stand up for yourself και πάντα σκέφτομαι ότι πώς ακριβώς το κάνουμε το πράγμα. Γιατί για εκείνους στο μυαλό τους ήταν to stand up for yourself είναι είτε να φωνάξεις, είτε απλά να γυρίσεις που την άλλη, είτε ήξεραν ήδη τι έπρεπε να κάνουν. Εγώ όμως σαν μωρό βλέποντας πίσω ήταν ότι ναι λες μου να το αντιμετωπίσω, να κάνω, αλλά δεν ήξερα ακριβώς πώς. Γι' αυτό πλέον... Relax, κάνεις relax. Ακριβώς, σταματά να χώνεσαι που το λέμε όλοι, σταματά να χώνεσαι. Τι σημαίνει το σταματά να χώνεσαι? Εξήγαμε τι σημαίνει το σταμάτα να χώνεσαι. Εντάξει, πέτυχε. Ναι. I don't get it, you know. So, πρέπει να το κατανοήσουν τα παιδάκια, ούτε εμείς, όχι μόνο τα παιδάκια. Όχι και εμείς. How? Give me like actionable things. Ναι, ακριβώς. Γι' αυτόν έφτασα τώρα στην ενηλικίωση μου που πάντα η ερώτηση μου είναι να μην πω, πέμα ακριβώς, δηλαδή λέω σου ότι ευρέθηκα σε τούτη την κατάσταση. Ναι. Δηλαδή ξέρω το, ξαναβρέθηκα, δεν θέλω να ξαναβρεθώ. Άρα τη δεδομένη στιγμή που γίνεται το συγκεκριμένο πράγμα και κάνει κάποιος προς εμένα, τι να κάνω, πώς το αντιμετωπίζω, γιατί εντάξει ούτε εγώ τα ξέρω τα πάντα, όσο πάμε να αλλάσουμε μαθαίνουμε πράγματα, αλλά και εγώ τούτο και με τα μωρά μου κάθε φορά, εμένα η συζήτηση, εμένα η κουβέντα μου είναι στο πρέπει να του δείξω ακριβώς τι να κάνει, διότι εντάξει τα μωρά πολλά παραδειγματίζονται, δηλαδή να μιμηθούν, δηλαδή την ώρα που είχε εμένα ο γιος μου πρόβλημα στο σχολείο με έναν αγόρι, δεν του είπα ποτέ, εντάξει φυσικά το δικό μου κόλλημα, ότι δεν του είπα ποτέ, εντάξει, αντιμετωπιστώ ή πρέπει να κάνεις έτσι, με την έννοια του γύρισε από την άλλη, είπα το απλά, να έρθω στο σχολείο. Το τι έκανα είναι ότι αισθάθηκα εγώ, είπα της μάμας, το άλλο ότι να πάω στο σχολείο γιατί άκουσα ότι γίνεται τούτο. Και είπα της έλα μαζί μου. Και ήρθε μαζί μου και είδε με εκείνη την ώρα, ας πω Παναγιώτης μου, είδε με πώς μιλούσα στο μωρό. Δεν φώναξα, για όνομα του Θεού, δεν θα φώναζα στο μωρό. Ναι. Αλλά ήταν και η μαμά του που πίσω. Ακόμα, ναι, και μίλησα του στο ότι αγάπη μου, ενοχλά τον που κάνεις για τούτον και τούτον τον λόγο, γιατί είπε μου τα εμένα ο Παναγιώτης, που ήμουν τυχερή που μου τα είπε. Ναι, τούτο. Λοιπόν, και αμέσως ο Παναγιώτης πλέον, όταν του είπα την επόμενη φορά που δυστυχώς έγινε κάτι άλλο, είπα του, τι έκαναμε την προηγούμενη φορά. Μιλάς, την ώρα που μιλάς και εκφράζεσαι, αν ο άλλος σε σταματά, πλέον πάει αλλού. Δηλαδή να πάει και στο δάσκαλο να πεις, γιατί έφερα και τη δάσκαλα του. Και μίλησα της και είπα το ακριβώς. Έκαμα το ενώπιον του, για να δει ακριβώς πώς πρέπει να αντιμετωπίσεις κάτι. Και τούτο που λες με την καθημερινότητα, ότι πρέπει να βάλεις τα μωρά σε εκείνη την πρακτική του να ξέρουν ακριβώς πώς πρέπει να αντιμετωπίσουν κάτι. Και σε πρακτικές συζητήσεις και σε πρακτικά activities και σε πρακτικά. Πρέπει να φύγουμε από τη θεωρία. Γιατί στη θεωρία είμαστε όλοι τέλειοι. Ναι, σίγουρα. Στη θεωρία. Αλλά τούτον το. Ακόμα και μια άλλη κουβέντα που με λένε εμένα στο σχολείο, ακόμα και οι δασκάλοι μετά, με να ασχολείσαι. Μα πώς ακριβώς να με ασχοληθώ? Μες στο σχολείο είναι ο μικρό κόσμος σου, είναι ο κόσμος σου. Και είναι τη φάση της ζωής σου. Είναι σημαντικός ο κόσμος του σχολείου. Ναι. Δημιουργά είναι ο φακόσμος με τον οποίο θα βλέπεις τον κόσμο για πάρα πολλά χρόνια. Είναι ο χαρακτήρας σου ολόκληρος που να γιατί ή θα είσαι positive oriented or negative oriented, distrustful, trustful, you feel okay asking for help or not asking for help. Αν ζήτησες βοήθεια και κανένας σε βοήθησε ή κανένας σε πρόσεξε όταν είσαι στο σχολείο. Οπότε, είναι ότι να καταστραφεί ζωή, μπορεί, δεν ξέρεις, απλώς μηχανισμοί οι οποίοι δεν θα σε κάνουν serve if they're on the negative side. Δεν θα σε κάνουν serve. Και το κόστος, actually, the cost to, πώς το λένε,
cost benefit του social emotional learning έχει μετρηθεί στο $. Δηλαδή, για κάθε $1 που ξοδεύει η Αμερικανική κυβέρνηση να βάλει εργαλεία κοινωνικο-συστηματικής μάθησης, γλιτώνει $11. Μα έγινε έτσι με... Wow. Από... και υπάρχει, μιλούμε τώρα λέω το πολλά επιφανειακά, αλλά υπάρχουν πάνω από 100 σελίδες που μπορείς να διαβάσεις πού εγκλιτώσαν τα λεφτά. Οπότε η επένδυση είναι τεράστια, γιατί μετά δεν χρειάζεσαι λεφτά για rehabilitation. Δεν χρειάζεσαι λεφτά for rehabilitation, είτε σημαίνει ότι έχει ένα drug, impact μετά τόσο θετικό. Τεράστιο. Γίνεται να μην το δεις. Μιλούμε ότι για κάθε $1 γλιτώνουμε 2. Μιλούμε για είναι 10. Μαθηματικά είναι 10 φορές. 11 φορές. Όπως είναι, $11. Μεγάλο. Κατανοάς, ας πούμε, πόσα λεφτά μπορεί να γλιτώσει μια κυβέρνηση. Και θα μιλήσουμε τη γλώσσα των budgets. Εντάξει, ένα είναι με το θέμα. Το θέμα είναι ότι το positive impact που έχει στον άνθρωπο, στην κοινωνία και γενικά στον κόσμο. Αλλά θέλουμε να μετρήσουμε και σε λεφτά, έχει μετρηθεί και σε λεφτά. Και υπάρχει τεράστιο evidence. Οπότε, ναι, είναι τεράστιο. Ναι, μα το θέμα είναι ότι δεν γίνεται ο διαχωρισμός. Πώς το βλέπω εγώ, ότι δεν είναι ότι δεν χρειαζόμαστε τους ψυχολόγους, τους ψυχιάτρους, τους ιατρούς γενικά. Τους χρειαζόμαστε, έρχονται για να συμπληρώσω τα θέματα που αντιμετωπίζει τούτον, θέματα που μέσα μας. Διότι το σωματικό, ακόμα και ένας ψυχολόγος, ένας ψυχιάτρος μπορούν να κάνουν pinpoint που βρίσκεται ένα πρόβλημα. 100%. Ακριβώς. Το θέμα είναι ότι άμα το έχεις μες στο σχολείο και μάθεις το και καταρτιστείς πάνω του και εσύ και γύρω σου, πλέον τα πράγματα που πάεις κάνουν και πιο εύκολη, θα πω πιο εύκολη τη δουλειά, αλλά βοηθούν. Ναι. Διότι και ο ίδιος αν καταλαβαίνεις ότι, καταλαβαίνεις ότι φτάνω σε ένα σημείο που δεν μπορώ να βοηθήσω τον εαυτό μου, οι δικοί μου γύρω μου δεν είναι σε θέση να με βοηθήσουν. Άρα, έχεις το awareness. Ναι, έχεις awareness ότι έρχεσαι, δουλεύεις το και έχεις awareness ότι πρέπει να κοιτάξω για βοήθεια με κάποιον άλλον τρόπο. Και για μένα ακριβώς ξέρεις και θεωρώ ότι βοηθάς όλο το σύστημα πάνω σε τούτο. Σου εντάξει, θα το δούμε πώς θα πάει. Πάντως ευχαριστώ πάρα πολύ. Νομίζω, εντάξει. Ναι, λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθες σήμερα. Μπορώ να μιλώ για πάντα. Όχι, να ξαναβρεθούμε απλά χωρίς μικρόφωνα μέσα στη μέση, γιατί είμαι σίγουρη ότι έχουμε πολλά να πούμε ακόμα. Και αν χρειαστεί να πούμε και για άλλα, μετά μικρόφωνα, όπως βλέπεις. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ πραγματικά. Και είπα σου το και πριν. Χαίρομαι πάρα πολύ, γιατί και στο δωμάτιο τώρα έχουμε έναν άτομο που καταλαβαίνει ακριβώς τι συζητούμε, απλά δεν το φέρνουμε εδώ. Αλλά ευχαριστώ πάρα πολύ, γιατί όντως είπα σου, είναι πολλά ευχάριστο να ξέρω ότι υπάρχουν ανθρώποι για με έξω που μπορούμε να τα συζητήσουμε τούτα. Έτσι αρχίζει, όταν τα συζητάς, βγάζεις τα προς τα έξω, να αρχίζει η συζήτηση, να μιλήσει άλλος, και φεύγει ο ταμπού, μπορούμε να μιλήσουμε για λύσεις. Ευχαριστώ. Το δω ακριβώς. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε που ήσασταν σήμερα μαζί μας σε αυτήν τη συζήτηση. Εντάξει, νομίζω αγγίξαμε αρκετά συναισθήματα και αισθήματα. Το τι θα ήθελα να μοιραστώ μαζί σας και να σας πω είναι θα κάνουμε και άλλες συζητήσεις με άλλα άτομα τα οποία ζουν ανάμεσα μας και έχουν προσφέρει με το δικό τους τρόπο. Το τι θα ήθελα να σας ζητήσω είναι ότι αν εσείς έχετε κάποιες προτάσεις για συζητήσεις που θέλετε να ακούσετε, θα ήταν μεγάλη μου χαρά να μου τις πείτε. Επίσης, αν έχετε κάποιες εισηγήσεις για τα άτομα κιόλας που θέλετε να ακούσετε, που είναι τυχόν τουλάχιστον μέχρι τώρα, σας παρακαλώ, όπως έχουμε τα σχόλια σας, ή να μας στείλετε ένα μήνυμα καλοδεχούμενων και επιθυμητών κιόλας.